φίλους του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για την λεγόμενη γκάφα του Ματθαίου. Είναι ένα λάθος το οποίο είναι πραγματικά τεράστιο και είναι κανείς να απορεί πώς το άφησαν απείραχτο. Μα δεν το άφησαν απείραχτο, διότι έκατσα και έψαξα να βρω σήμερα τι γράφουν για το συγκεκριμένο απόσπασμα διάφορες online ιστοσελίδες της Εκκλησίας και παρατήρησα ότι κάποιοι προσπαθούν εσκεμμένα να αποκρύψουν το πραγματικό στοιχείο, ενώ άλλοι, και μπράβο τους, δείχνουν κανονικά το στοιχείο. Δεν θέλω να πω παραπάνω, θα το δούμε όλα σε λιγάκι. Εσείς όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για όλα τα νέα μου τα βίντεο. Και πριν ξεκινήσω, να σας πω για το πολύ μεγάλο λάθος το οποίο έχει γίνει στο συγκεκριμένο απόσπασμα. Θα ήθελα πρώτα να διαβάσουμε κάποια εδάφια από το βιβλίο του Θωμά Μάρα «Οι Αντιφάσεις της Καινής Διαθήκης», το οποίο μου έχει προκαλέσει πολύ μεγάλη εντύπωση και μόλις τελειώσω, είναι μόλις λίγα λεπτά, μόλις τελειώσω θα προχωρήσω στην αποκάλυψη σχετικά με το εδάφιο, το οποίο θα το παρουσιάσω από 3 διαφορετικά Ευαγγέλια και εσείς έχετε νου, έχετε μυαλό, είμαι σίγουρος ότι θα καταλάβετε απόλυτα τι ακριβώς παίζει. Πριν ξεκινήσω να σας πω, κάντε like στη σημερινή εκπομπή για να μπορέσουν να την δουν περισσότερα άτομα και έτσι να δείξετε κι εσείς την στήριξη που έχετε, που δείχνετε στο κανάλι. Λοιπόν, ξεκινάω. Λέει ο συγγραφέας: όπως θα είδε ο αναγνώστης στις προηγούμενες σελίδες, κανείς δεν ξέρει όπου χρειάζεται, θα το τονίζω 2 φορές προκειμένου να γίνεται κατανοητό το κείμενο του συγγραφέα. Κανείς δεν ξέρει ποιο από τα Ευαγγέλια γράφτηκε πρώτο. Άλλοι λένε του Μάρκου, άλλοι του Ματθαίου και τι πραγματικά έγραφε. Δεν ξέρουν λοιπόν. Με λίγα λόγια, δώστε βάση. Πρότυπα δεν υπάρχουν, λέει ο συγγραφέας. Πρότυπα ή αλλιώς πρωτότυπα αν θέλετε. Γνήσια Ευαγγέλια δεν υπάρχουν, αγαπητοί μου φίλοι. Δεν υπάρχουν. Είναι όλα αντίγραφα. Όλα. Αυτή είναι η πρώτη αλήθεια την οποία θα πρέπει να τη γνωρίζουν όλοι. Ακόμα και οι χριστιανοί ορθόδοξοι. Ξέρω ότι πάρα πολλοί κόσμος με παρακολουθεί. Πολλοί από εσάς είστε ακόμα χριστιανοί ορθόδοξοι. Ο καθένας έχει το δικαίωμα και την ελευθερία να πιστεύει σε ό,τι θέλει. Το τονίζω. Ο καθένας έχει δικαίωμα να πιστεύει σε ό,τι θέλει. Αλλά για άτομα που τα θεωρώ εγώ ύψης της νοημοσύνης, όπως ήθιστε να θεωρούμε τους Έλληνες, είναι αδιανόητο να συνεχίζουμε να πιστεύουμε σε κάποια πράγματα που φάσκουν και αντιφάσκουν. Δεν θα πω άλλα. Συνεχίζουμε. Υπάρχουν αντίγραφα κάπου 1500 περίπου, που και αυτά είναι αντιγραφές από άλλα αντίγραφα και τράβα κορδέλα. Οι διορθώσεις και οι παραποιήσεις σε αυτά τα Ευαγγέλια είναι τέτοιες ώστε να υπάρχουν 80.000 αποκλίσεις, παρακαλώ. 80.000 αποκλίσεις. Πώς μπορεί κάποιος να πιστεύει σε ένα κείμενο το οποίο είναι θεόπνευστο δήθεν, όταν στα Ευαγγέλια υπάρχουν 80.000 αποκλίσεις. Καλησπέρα σε όσους έχετε μπει τώρα στην εκπομπή και καλησπέρα και σε όσους γράφετε στο live chat. Οι διορθώσεις και παραποιήσεις σε αυτά είναι τέτοιες ώστε να υπάρχουν 80.000 παραποιήσεις. Το ξαναδιαβάζω και το ξαναδιαβάζω γιατί ο κόσμος δυσκολεύεται να πιστέψει. Ξέρω ότι έχετε πάθει πλήση εγκεφάλου. Το ξέρω. Όπως ήμουνα και εγώ κάποτε. Σας καταλαβαίνω, σας κατανοώ και πολύ πιθανόν πολλά παιδάκια που θα γεννηθούν στο μέλλον να πάθουν και αυτά την παρόμοια πλήση εγκεφάλου.
που πάθατε κι εσείς, που είχα πάθει και εγώ, που ευτυχώς ξύπνησα, που ευτυχώς διάβασα, που ευτυχώς αφυπνίστηκα και κατάλαβα τι παίζει. Ευτυχώς. Δεν υπάρχει σελίδα ούτε μία των πρωτοτύπων, που πάλι είναι σε εισαγωγικά γιατί είναι αντίγραφα, που να μην παρουσιάζει αντιφατικότητες. Από αντιγραφή σε αντιγραφή, ο κάθε συγγραφέας αλλιώς κατάλαβε τους στίχους και ανάλογα με τις ανάγκες της εποχής τους παραποίησε. Τα πρωτότυπα της βίβλου είναι γεμάτα από χιλιάδες λάθη που εύκολα φαίνονται και που είναι ήδη γνωστά. Χιλιάδες λάθη. Μάλιστα, θυμάμαι που ένας συγγραφέας έλεγε ειρωνικά, ο Θεός είναι ανορθόγραφος. Και αυτό φυσικά το έλεγε γιατί μέσα σε πολλά αντίγραφα οι Έλληνες καλόγεροι αντιγραφείς, που πολλές φορές ήταν ημιμαθείς, έκαναν, καλά ακούσατε, έκαναν ορθογραφικά λάθη. Ορθογραφικά λάθη. Τρομερό. Ο Θεός δεν κάνει λάθη. Το πιο ξακουστό σε εισαγωγικά πρωτότυπο, ο Κόντεξ Σιναΐτικους, όπως προέκυψε ο Κόντεξ Βατικάνους τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, βρέθηκε το 1864 στο μοναστήρι του Σινά. Δηλαδή ένα από τα γνωστότερα αντίγραφα. Οι χριστιανοί, δώστε βάση, μπας και κάποτε καταλάβετε τι γίνεται στον κόσμο τριγύρω σας. Ένα λοιπόν από τα αρχαιότερα αντίγραφα ήταν κρυμμένο στο Σινά. Ξέρω ότι είναι περίπου του 4ου αιώνα μετά Χριστόν και βρέθηκε το 1864. Η δική μου ρητορική ερώτηση είναι, ο Θεός αλήθεια δεν αγχώθηκε αν θα βρεθεί αυτό το έγγραφο ή όχι? Αν θα έπρεπε να το διαβάσουν οι άνθρωποι ή όχι? Ήταν λοιπόν κρυμμένο στο όρος του Σινά, στο μοναστήρι. Και μετά από πολλές προσπάθειες, γιατί έχω διαβάσει την ιστορία του, ξέρω δηλαδή τι έγινε, μετά από πολλές προσπάθειες και πάρα πολύ κόπο, και αφού οι μοναχοί εκεί είχαν πιστέψει πως είναι χαρτί για πέταμα, ό,τι σας λέω, χαρτί για πέταμα το θεωρούσαν, τελικά κατάφεραν να το πάρουν από εκεί. Και κάπως έτσι έχουμε σήμερα το Κόντεξ Σιναΐτικους διαθέσιμο, που είναι, επαναλαμβάνω, το αρχαιότερο αντίγραφο του Ευαγγελίου, υποτίθεται. Αυτό λοιπόν περιέχει, ακούστε, 16.000 διορθώσεις που προέρχονται από 7 διαφορετικούς διορθωτές. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνέλληνες και αγαπητοί φίλοι χριστιανοί, επαναλαμβάνω, 16.000 διορθώσεις από 7 διαφορετικούς διορθωτές συγγραφείς. Μερικά κομμάτια αλλάχτηκαν 3 φορές και στο τέλος αντικαταστάθηκαν από ένα 4ο πρωτότυπο. Σε αυτό ο Φρίντριχ Ντέλιτς, συγγραφέας ενός εβραϊκού λεξικού και ειδικός πρώτης τάξης, βρήκε στο πρωτότυπο 3.000 λάθη μόνο αντιγραφής. 3.000
χιλιάδες λάθη μόνο αντιγραφής. Επαναλαμβάνω για όσους έχετε πει τώρα στην εκπομπή, να κάνετε like και κοινοποίηση οπωσδήποτε αυτήν την εκπομπή, οπωσδήποτε κοινοποίηση, γιατί αυτό που θα σας μεταφέρω και μεταφέρω ήδη, αλλά και θα σας μεταφέρω αργότερα, πιστέψτε με, θα σας αφήσει άναυδους και εσάς και όλους τους φίλους σας τους χριστιανούς, που για άλλη μια φορά θα πρέπει να έρθει ο θετικός να τους ανοίξει τα μάτια των Ευαγγελίων τους. Κρίμα, γιατί πίστευα ότι διαβάζουν μερικοί, αλλά διαβάζουν χωρίς να διαβάζουν. Συνεχίζουμε. Ο Ρόμπερτ Κέλ στη θρησκεία του σύγχρονου ανθρώπου μας λέει πως οι περισσότεροι, και εδώ θέλω πάρα πολύ προσοχή να δώσετε, οι περισσότεροι από αυτούς που πιστεύουν στη βίβλο έχουν την αφελή πίστη, σε λίγο θα αποδειχθεί κιόλας, ότι η βίβλος από την αρχή είχε τη μορφή που αυτοί έχουν μπροστά τους. Δηλαδή έχω εγώ τώρα εδώ πέρα, ας πούμε, την Καινή Διαθήκη του Κολιτσάρα, ωραία, και λέω έτσι ήτανε. Δεν ήταν πάντα έτσι. Εντάξει, καμία σχέση. Πιστεύουν ότι η βίβλος πάντοτε περιείχε όλα τα σημεία που περιέχονται στο δικό τους αντίτυπο. Δεν ξέρουν και συνήθως δεν θέλουν να ξέρουν. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρουν και συνήθως δεν θέλουν να ξέρουν, γιατί όπου έχει πέσει πλήση εγκεφάλου δεν πά να λες ό,τι θες. Είναι σαν να μιλάς σε κάποιον που έχει πάρει ναρκωτικά και του λες να τα κόψει. Τι θα σου πει? Οκ. Τα κόβω άμεσα. Οκ. Ούτε καν. Έτσι μόνο μπορώ να συγκρίνω κάποιον ο οποίος είναι φανατισμένος. Έχει χάσει κυριολεκτικά τον εγκέφαλό του. Και το καταλαβαίνω πολλές φορές και στα σχόλια. Σχόλια ανορθόγραφα, σχόλια με πολλά θαυμαστικά, σχόλια με πολλά ερωτηματικά, σχόλια με κεφαλαία, σχόλια με μικρά, σχόλια με κολλημένα γράμματα, σχόλια με υβριστικό περιεχόμενο. Ελάχιστα σχόλια είναι normal, σωστά, κανονικά, ελάχιστα. Και φυσικά τα σχόλια που είναι αυγανικής προέλευσης, όπως συνηθίζω να λέω, φεύγουν κατευθείαν ως απόκρυψη χρήστη από το κανάλι και δεν ξαναγράφουν σχόλιο. Ή τουλάχιστον έτσι πιστεύουν, ότι γράφουν σχόλιο. Αλλά το σχόλιο τους δεν ξαναφαίνεται σε κανέναν, αν το επιλέξω εγώ. Και συνεχίζουμε. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρουν και δεν θέλουν να ξέρουν ότι οι πρώτοι χριστιανοί για πολύ καιρό, γύρω στα 200 χρόνια, έξω από την Παλαιά Διαθήκη, άλλη γραφή δεν είχαν. Ότι ακόμη και το κανονικό της Παλαιάς Διαθήκης, την εποχή των πρώτων χριστιανών, δεν είχε ακόμη πάρει την τελειωτική του μορφή. Ότι τα επισχεδιάσματα της Καινής Διαθήκης σιγά σιγά δημιουργήθηκαν. Ότι για πολύ καιρό κανείς δεν σκέφτηκε να κοιτάξει σαν Αγία Γραφή αυτά τα κείμενα της Καινής Διαθήκης. Ναι, πουθενά δεν υπήρχε αυτό. Πουθενά δεν υπήρχε αυτή η σκέψη. Αλλά ότι με τον καιρό δημιουργήθηκε η συνήθεια να διαβάζονται αυτά τα κείμενα στις ενορίες. Δεν συνέβαινε πάντα αυτό. Δεν υπήρχαν πάντοτε ψαλμοί. Αυτά έγιναν αργότερα στο Βυζάντιο με τις σχολές μουσικής. Δεν έγιναν από τη μια μέρα στην άλλη. Είχαν εκκλησιαστικές σχολές. Ωραία. Δεν έγινε από την πρώτη ημέρα. Συνεχίζουμε. Αλλά και τότε κανείς δεν σκέφτηκε να τα εξισώσει σαν Άγια κείμενα με την Παλαιά Διαθήκη. Ότι έφτασαν σε αυτή τη σκέψη μόνο όταν τα διάφορα ρεύματα του χριστιανισμού αγωνίζονταν και ένιωθαν την ανάγκη να στηριχτούν σε κάτι δεσμευτικό, με κεφαλαία,
ότι με αυτόν τον τρόπο μόλις στα 200 μετά Χριστόν άρχισαν να τα βλέπουν σιγά σιγά εκείνα τα σχεδιάσματα σαν Αγία Γραφή. Τρομερό. Τρομερό. Και φυσικά αν δεν είχαν γίνει οι Οικουμενικές Σύνοδοι δεν θα είχαμε δει τίποτα από όλα αυτά. Θα ήταν όλα ένα μπάχαλο. Όλα θα ήταν στον αέρα. Και πάμε να κάνουμε τη μεγάλη αποκάλυψη που θέλω σήμερα και την υποσχέθηκα στους φίλους του καναλιού, για την οποία πιστέψτε με ότι αξίζει, για άλλη μια φορά το λέω, να κάνετε κοινοποίηση για να δείξουμε στον κόσμο, εμείς οι θετικοί, εμείς οι Έλληνες, για να δείξουμε στον κόσμο ότι όταν διαβάζουμε. Δεν είμαστε χάνοι. Λοιπόν, εγώ θα πρέπει τώρα λίγο να μικρύνω την οθόνη μου για να μπορέσουν να έρθουν τα κείμενα και τα εδάφια από την Καινή Διαθήκη. Θα σας δείξω τώρα κάτι το οποίο είναι για μένα κοσμοϊστορικό. Για μένα είναι άκρος αποκαλυπτικό. Για μένα είναι η επιτομή του λόγου για τον οποίο δεν πιστεύω. Γιατί, νούμερο 1, ο Θεός λάθη δεν κάνει. Και τώρα σε λιγάκι θα σας δείξω ένα τόσο μεγάλο λάθος που έχουν κάνει, το οποίο θα σας αφήσει, όπως είπα και στην αρχή, άφωνους. Θέλω να σας πω πριν ξεκινήσω ότι έψαξα και σε μερικές ιστοσελίδες, όπως είπα στην αρχή, το έχουν αλλάξει το όνομα. Γιατί το πήρανε πρέφα. Και παντού γράφουνε ο Ματθαίος, ο Ματθαίος, ο Ματθαίος. Εγώ όμως, αν πάρω την γνήσια Καινή Διαθήκη του Κολιτσάρα, η οποία δεν έχει μέσα επεμβάσεις, και αν πάρω επίσης και τα γνήσια κείμενα της Ορθόδοξης Εκκλησίας, διαπιστώνω ότι το όνομα είναι διαφορετικό. Και θα δούμε σε λιγάκι τι εννοώ, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία να καταλάβετε αυτό που σας αποκαλύπτω σήμερα. Είναι τόσο μεγάλο, τόσο σοβαρό, τόσο σημαντικό, που πραγματικά αύριο θα πρέπει να βγείτε έξω, να τρέξετε, να το πείτε στο γείτονά σας, να το μιλήσετε με τους φίλους σας στο καφενείο, να το κάνετε ανάρτηση στο Facebook, να κοινοποιήσετε την εκπομπή και γενικά να το διαδώσετε. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Εγώ είμαι. Έχω ετοιμαστεί πάρα πολύ καιρό για τη στιγμή αυτή. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα εδάφιο του Λουκά. Είναι αυτό εδώ. Ωραία. Λοιπόν, το έχω βάλει να φαίνεται και να είναι σχετικά έτσι ευκρινές. Να πω και εγώ εδώ πέρα. Επαναλαμβάνω, για όσους μπήκατε τώρα, κάντε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά like στην συγκεκριμένη εκπομπή. Πάμε να δούμε ποια είναι η μεγάλη γκάφα που έχει κάνει ο Ματθαίος, η οποία, ή τουλάχιστον αυτοί που λένε πως το έγραψε ο Ματθαίος, για να καταλάβετε για ακόμα μια φορά ότι από αυτήν εδώ την εκπομπή δεν ακούγονται βλακίες. Ακούγεται μόνο σωστή, δηλαδή πραγματικά σωστή έρευνα, και μιλάμε πάντα με λογική και ορθολογισμό. Όχι με επιχειρήματα άιντε. Πάμε. Οι κλήσεις του Λεβί. Ανοίξτε το 5ο κεφάλαιο στον Λουκά. Πάρτε. Τι έχετε? Βίβλο, Καινή Διαθήκη. Ανοίξτε το 5ο κεφάλαιο και να πάτε στο εδάφιο 27, όπου γράφει για την λεγόμενη κλήση του Λεβί. Και λέει: «Και μετά τα αυτά εξήλθε και εθεάσα το τελώνιν ονόματι Λεβίν, καθήμενον επί το τελώνιον, και είπεν αυτό, ακολούθη μη. Και κατά λοιπόν άπαντα Αναστάς οικολούθησεν αυτό, και επίσης ενδοχήν μεγάλη Λεβίς αυτό ενδική αυτού, και ειν όχλος τελωνών πολλής, και άλλων ήσαν με ταυτόν κατακείμενοι». Λοιπόν, βρίσκει λοιπόν τον Λεβί. Ο Λεβί τον καλεί στο σπίτι του,
εκεί ποιεί μία δοχή, δηλαδή κάνουν ένα είδος σύναξης, αν το θέλετε έτσι, και οι δύο άνθρωποι θα κάνουν έναν διάλογο μεταξύ τους. Ωραία μέχρι εδώ? Έχω την προσοχή σας? Ωραία. Οι κλήσεις του Λεβί. Εντάξει, το έχουμε σημειώσει όλοι. Οι κλήσεις του Λεβί. Ποιος είναι ο Λεβί? Θα φύγει ο Λούκας και θα έρθει ο Μάρκος. Έλα Μάρκο. Πάλι οι κλήσεις του Λεβί. Ανοίξτε το κατά Μάρκον Β κεφάλαιο, εδάφιο 13 με 17, 13, 14 μέχρι 17. Και εξήλθε πάλιν παρά την θάλασσαν και πας ο όχλος ήρχετο προς αυτόν και δίδασκεν αυτούς. Και παράγον είδε Λεβίν τον του Αλφαίου. Η Εκκλησία ξέρει ήδη τι εννοώ. Το ξέρει πάρα πολύ καλά. Το ξέρει η Εκκλησία τι εννοώ. Πάρα πολύ καλά. Όσοι είστε της Εκκλησίας ξέρετε ήδη τι θα πω. Είμαι σίγουρος ότι το έχετε πάρει πρέφα. Λοιπόν, παράγον είδε Λεβίν τον του Αλφαίου, καθήμενον επί το τελώνιον, και λέγει αυτό ακολούθημη, και Αναστάς οικολούθησεν αυτό. Βλέπει λοιπόν τον Λεβί, τον γιο του Αλφαίου, ο οποίος ήταν καθισμένος έτσι στο τελώνιο. Είναι λοιπόν ένας φοροεισπράκτορας. Είναι ένας φοροεισπράκτορας ο οποίος κάνει τη δουλειά του, και έχουμε λοιπόν την γνωριμία, αν θέλετε, με τον Ιησού. Ωραία μέχρι εδώ. Πάμε τώρα να αποκαλύψουμε αυτό που θα δημιουργήσει την απόλυτη παράκρουση. Είδαμε λοιπόν ότι και ο Λουκάς και ο Μάρκος γράφουν για κάποιον Λεβί, γιο του Αλφαίου. Πάμε να δούμε τι γράφει ο Ματθαίος. Να πάθουν όλοι κεφαλικά. Ματθαίος. Θέλω να ανοίξετε την Καινή Διαθήκη στον Ματθαίο Θ, κεφάλαιο Θ, και να πάτε στο 9. 9-9 δηλαδή. 9-9. Κεφάλαιο 9, στίχος 9. Και παράγων ο Ιησούς εκείθεν είδε άνθρωπον καθήμενον επί το τελώνιον, Ματθαίον λεγόμενον. Και λέγει αυτό, ακολούθημη, και Αναστάς οικολούθησεν αυτό. Και γένετο αυτού ανακειμένου εν τη οικία, και ιδού πολλοί τελώνια και αμαρτωλοί ελθόντες συνανέκυντο το Ιησού και τις μαθητές αυτού. Ωραία, ωραία. Είμαι σίγουρος ότι δεν έχετε καταλάβει απολύτως τίποτα από αυτά που σας λέω μέχρι στιγμής. Είμαι πάρα πολύ σίγουρος για αυτό που σας λέω. Λοιπόν, δεν πειράζει, θα σας το κάνω αμέσως τόσο πολύ λιανά που θα καταλάβετε όλοι τι παίζει. Λοιπόν, ο Λουκάς γράφει για κάποιον Λεβί. Κρατηθείτε. Φτάνουμε στην Αποκάλυψη. Ο Λουκάς γράφει για κάποιον Λεβί. Ο Μάρκος γράφει για κάποιον Λεβί. Ο Ματθαίος γράφει για κάποιον Ματθαίο. Δεν γράφει για κάποιον Λεβί. Και σίγουρα θα πιστέψετε πως πρόκειται για άλλο πρόσωπο. Όχι, αγαπητοί μου φίλοι, δεν πρόκειται για άλλο πρόσωπο. Είναι το ένα και το αυτό και το ίδιο και το όμοιο πρόσωπο. Το ίδιο. Μισό λεπτό, δεν φεύγεις από την εκπομπή, έχει κι άλλα. Το σημαντικότερο δεν το είπα. Περίμενε, ξερόλα. Περίμενε. Γιατί ξέρω ότι οι χριστιανοί ξερόλες τώρα κιόλας θα πάνε να βγουν από την εκπομπή. Ακόμα μη φεύγεις. Περίμενε. Έχω κι άλλα να σου πω. Περίμενε. Υπομονή. Λοιπόν, δείτε τώρα, αγαπητοί μου φίλοι θετικοί, τι έχει συμβεί. Έχετε καταλάβει τι έπαιξε?
Ο Μάρκος μιλάει για έναν Λεβί. Ο Λουκάς μιλάει για έναν Λεβί. Ο Ματθαίος μιλάει για κάποιον Ματθαίο. Λοιπόν, πάρτε το υπογλώσσιό σας και ακούστε την ερμηνεία μου. Ο Ματθαίος γράφει για τον εαυτό του. Αυτός ο Λεβής για τον οποίο μιλάνε ο Μάρκος και ο Λουκάς είναι ο Ευαγγελιστής ο Ματθαίος. Το καταλάβατε αυτό? Αυτός εδώ που λοιπόν, αυτός εδώ τώρα που φαίνεται ως Ματθαίον λεγόμενον, ο Ευαγγελιστής που γράφει το Ευαγγέλιο, ο Ευαγγελιστής, ο Ματθαίος που γράφει το Ευαγγέλιο, μιλάει για τον εαυτό του σαν να πρόκειται για ένα άλλο πρόσωπο. Πώς το εξηγείτε αυτό? Γιατί ο Λεβής είναι ο Ματθαίος. Δείτε λίγο κάτι που θα σας δείξω αμέσως τώρα. Θα αποδείξω αυτό που σας λέω. Μισό λεπτάκι λιγάκι να δούμε ποιος είναι αυτός ο Λεβής. Λοιπόν, δείτε λίγο τι έχει να μας πει η Βρυτάνικα. Εγκυκλοπαίδεια Βρυτάνικα. Ποιος είναι λοιπόν αυτός ο Σαντ Μάθιου, ο οποίος είναι και Άγιος και Ευαγγελιστής? Πάμε λίγο να το δούμε. Σαντ Μάθιου, ο αποκαλούμενος λοιπόν Άγιος Ματθαίος, του οποίου το όνομα σημαίνει, να ξέρετε, δωρόθεος ή Θεόδωρος. Αυτό σημαίνει. Λοιπόν, ο αποκαλούμενος Άγιος Ματθαίος, ο Ευαγγελιστής ή ο Απόστολος ή ο Λεβί. Ο Λεβί. Μη με κάνετε να φωνάζω μόνο τζάπα και να τα λέω μόνο τζάπα. Κοινοποιήστε τα. Αυτά δεν θα τα πει κανένας, γιατί δεν τολμάνε να τα πούνε. Χέζονται πάνω τους από το φόβο τους όλοι. Είναι χέστιδες, είναι φοβιτσιάριδες. Δείτε το εδώ τι λέει η Εγκυκλοπαίδεια Βρυτάνικα. Ο Λεβί είναι ο Απόστολος Ματθαίος, ο γιος του Αλφαίου. Αν πάτε στη Wikipedia, προκύπτει και αναφέρεται ως γιος του Αλφαίου ο Λεβί. Αυτός λοιπόν ο Ματθαίος ή ο Λεβί, ο γιος του Αλφαίου, δείτε εδώ, είναι ο ίδιος που αναφέρεται στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Πώς γίνεται? Έρχομαι στην βασική ερώτηση της ημέρας, την οποία να την κάνετε σε όλους. Πώς γίνεται ο Ευαγγελιστής Ματθαίος να γράφει για τον εαυτό του? Τι άλλο πρέπει να πούμε για να πιστέψετε ότι αυτά όλα είναι μπουρδες που γράφουνε? Τι άλλο πρέπει να πούμε? Πόσες ακόμα αποδείξεις θέλετε? Πόσες? Είναι ξεκάθαρο το κείμενο. Αναφέρονται στον Ευαγγελιστή Ματθαίο. Ξύπνα Έλληνα, ξύπνα! Είναι το ίδιο πρόσωπο. Και τάχα μου μιλάει και γράφει για τον εαυτό του. Σας παρακαλώ πολύ. Αυτά δεν γίνονται πουθενά. Να βρω έναν χριστιανό να μου πει μπράβο σου ρε φίλε, μπράβο ρε παλικάρι, ωραία τα λες, έτσι είναι. Γιατί να μην το πεις ρε? Γιατί να μην το πεις? Γιατί είσαι κακός? Νάτι η αλήθεια. Εδώ είναι. Είναι ξεκάθαρη μπροστά στα μάτια σας. Ο Ευαγγελιστής Ματθαίος γράφει το Ευαγγέλιο και αναφέρεται στον εαυτό του σαν να μην αναφέρεται στον εαυτό του. Τρομερό αυτό. Σαν να μιλάει για έναν άγνωστο. Ενώ ο Λουκάς και ο Μάρκος τον δείχνουν ποιος είναι. Ο Λεβί, ο γιος του Αλφαίου. Και γιος του Αλφαίου είναι μόνο ένας. Γιος του Αλφαίου και Λεβί εκείνη την εποχή είναι μόνο ένας. Δεν είμαστε χάσοι. Είναι ο Ματθαίος. Ο Ευαγγελιστής Ματθαίος. Ο υποτιθέμενος ένας από τους 4 Ευαγγελιστές που έγραψαν το Ευαγγέλιο.
Και σας ρωτάω, εάν εγώ τώρα, ο Γιάννης, έγραφα ένα Ευαγγέλιο, δεν θα έβαζα, θα το ξαναρωτήσω 2 φορές, δεν θα έβαζα και παράγων ο Ιησούς εκείθεν είδε εμένα. Δεν θα βάζα είδε εμένα. Τι θα βάζα? Είδε τον Ματθαίο, τον Ιωάννη. Εμένα δεν θα βάζα. Δεν θα βάζα εμένα, αφού για μένα μιλάω. Τι πρέπει άλλο να πω για να ξυπνήσετε επιτέλους? Λες και μιλάω σε 5χρονα. Και παράγων ο Ιησούς εκείθεν είδεν εμένα. Εμένα είδε, τον Ματθαίο. Γιατί λέει καθήμενον επί των τελώνιων Ματθαίων λεγόμενον? Γιατί το λέει αυτό? Γιατί έπεσε πλαστογράφηση και τους ξέφυγε. Αυτό έγινε. Τους ξέφυγε. Γι' αυτό όταν λέω πάρ' το, διώχτω, κοινοποίησε το, κάνε like. Ναι, κάνε. Ακόμα και εσύ που είσαι χριστιανός, πάτα το γαμημένο το κουμπί. Πάτα το. Μία φορά στη ζωή σου κάνε κάτι σωστό. Ξύπνα. Μία φορά στη ζωή σου. Μία φορά. Δεν παραδέχεστε κανέναν που κάνει σωστή έρευνα σε αυτή τη χώρα. Κανέναν. Κανέναν. Και αναδεικνύεται κάτι τσαβούρες. Εγώ λοιπόν, αν έγραφα Ευαγγέλιο, θα έλεγα και παράγων ο Ιησούς εκείθεν είδε εμένα τον Ιωάννη καθήμενον επί το τελώνιον και μου είπε, όχι και λέγει αυτό, ακολούθη μη, και είπε σε μένα, ακολούθησέ με. Και Αναστάς λέει, ακολούθησεν αυτό. Γιατί δεν λέει και αναστήθηκα, δηλαδή σηκώθηκα και τον ακολούθησα? Αφού ο Ματθαίος είναι το ίδιο πρόσωπο με αυτό που αναφέρουν οι άλλοι δύο. Το ίδιο πρόσωπο είναι. Τι άλλο να πει κανείς? Τι άλλο να πει κανείς? Για να ξυπνήσουν επιτέλους οι άνθρωποι σε αυτόν τον τόπο. Τι άλλο πρέπει να πει κανείς? Τι προκύπτει λοιπόν από αυτό και από τα σχόλια που μου γράφετε, και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Να είστε πάντα καλά. Να είστε πάντα καλά για τα καλά σας τα σχόλια. Κώστας, Γεωργία, η Λίτσα, ο Διονύσης, ο Φίλιππος, ο Άλεξ. Να είστε καλά παιδιά. Λοιπόν, δεν υπάρχει. Αυτή η παράνοια με κάνει να γίνομαι μουσκεμα. Μουσκεμα. Ναι, γιατί έτσι είμαι. Γιατί δεν μπορώ τη βλακεία. Δεν την μπορώ τη βλακεία. Δεν την μπορώ τη βλακεία. Το καταλαβαίνετε αυτό? Πήραν τα κείμενα. Γι' αυτό σας λέω ότι υπήρχε γνήσιο εβραϊκό πρωτότυπο. Είμαι ο μόνος Έλληνας που το λέει αυτό. Δεν το λέει κανένας άλλος στην Ελλάδα. Υπήρχε γνήσιο Ευαγγέλιο εβραϊκό. Γνήσιο, πρώτο, γραμμένο στα εβραϊκά. Και από αυτό μεταφράστηκε με 1002 λάθη στα ελληνικά. Όχι φίλε μου, όχι. Τα Ευαγγέλια δεν γράφτηκαν στα ελληνικά πρώτη φορά. Αντιγράφτηκαν. Έτσι για να το βουλώνουν μερικοί. Δεν θα έλεγε διαφορετικά εδώ πέρα τέτοια πράγματα ο Ματθαίος. Γράφω εγώ το Ευαγγέλιο, έρχεται ο Ιησούς, γκοτζαμάν Θεός, και τι λέω εγώ? Επειδή μάλλον τα χάσα, λέω πήγε εκεί και είδε τον Ιωάννη. Πήγε εκεί και είδε τον Ιωάννη. Ρε εσύ, αφού για σένα μιλάει, για το ίδιο πρόσωπο μιλάει, στο ίδιο πρόσωπο αναφέρεται. Πώς είναι δυνατόν να είναι άλλος? Εκτός αν ο Ματθαίος είχε πρόβλημα προσωπικότητας και ήταν μπερδεμένος.
Άλλο εκείνο. Μπορεί να είχε πρόβλημα προσωπικότητας το παιδί. Δεν λέω. Και να έγραφε ότι του κατέβαινε στο κεφάλι. Λοιπόν, που δεν το νομίζω. Λοιπόν. Πάμε λίγο να δείξουμε κάτι ακόμα. Αν μπορέσω και το δείξω. Λοιπόν. Αυτά που λέω τόση ώρα. Σύμφωνα με το Ματθαίος 9:9 είναι πάλι βριτάνικα, δεύτερο μέρος. Λοιπόν. Δείτε εκεί που λέει assuming that the identification of Matthew with Levi is correct, δηλαδή να υποθέσουμε ότι η ταυτοποίηση του Ματθαίου με τον Λεβί είναι σωστή, Matthew probably meaning Yahweh's gift, όπου το όνομα Ματθαίος σημαίνει το δώρο του Γιαχβέ, τα φιλιά μου στους Ορθόδοξους Χριστιανούς, με το όνομα Ματθαίος που σημαίνει Yahweh's gift, το όνομα του Γιαχβέ, σας χαιρετώ όλους, would appear to be the Christian name of Levi. Άλλη μια φορά. Άλλη μια φορά για να καταλάβετε όλοι τι γίνεται, μάγκες μου, σήμερα. Τι γίνεται. Χαμός γίνεται σήμερα. Χαμός. Matthew would appear to be the Christian name of Levi. Δηλαδή το Ματθαίος στα εβραϊκά, εντάξει, φαίνεται να είναι το χριστιανικό όνομα του Λεβί. Άρα μιλάμε για το ένα και το αυτό πρόσωπο. Called by Mark Levi the son of Alphaeus, όπου σύμφωνα με τον Μάρκο αναφέρεται ως Λεβί, ο γιος του Αλφαίου, who had been employed as a tax collector in the service of Herod Antipas, ο οποίος ήταν ένας φοροεισπράκτορας για τον Ηρώδη Αντίπα, τετράρχη της Γαλιλαίας. Απαπαπαπαπαπα. Τι έχουμε εδώ σήμερα, μάγκες μου, τι κάναμε σήμερα εδώ, τι κάναμε σήμερα εδώ, θέλω να μου πείτε. Τι κάναμε σήμερα εδώ. Τρελάναμε τον κόσμο. Αναποδογυρίσαμε το σύμπαν ανάποδα. Για όσους αντέξουν και με δουν, που δεν νομίζω να με αντέξουν, πιο πολλοί θα πάθουν έμφραγμα σήμερα. Για τους υπόλοιπους όμως που ξέρω ότι είστε πάρα πολύ δικοί μου οι θετικοί και με έχετε συνηθίσει σε ένταση. Λοιπόν, και ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι όταν έχω δίκιο και όταν με πνίγει το δίκιο, ανεβάζω στροφές. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορώ τα χαζά. Δεν μπορώ να με περνάνε για χαζό. Εσένα, φίλε μου, που με βλέπεις τώρα, δεν θέλω να δώσω χαρακτηρισμό. Θέλεις να σε περνάνε για χαζό ή όχι? Θέλεις? Γουστάρεις οι άρχουσες ελίτ όλων των εποχών να σε θεωρούν κουβά, χαζό και ηλίθιο? Όχι. Ωραία. Ούτε και εμένα. Ούτε και εμένα. Επαναλαμβάνω, για όσους έχετε μπει τώρα και δεν ξέρετε τι έχει υποθεί. Γιατί οι εκπομπές μου είναι σχεδόν πάντα ζωντανές. Σήμερα απέδειξα ότι ο Ματθαίος στο κεφάλαιο Θ, εδάφιο 9 μέχρι 13, μιλάει για τον εαυτό του σε τρίτο πρόσωπο. Το καταλάβατε αυτό? Ο Ματθαίος μιλάει στο Θ κεφάλαιο, στο εδάφιο 9, για τον εαυτό του. Πόσο κουλό είναι αυτό? Γιατί η Εκκλησία δεν έχει μιλήσει ποτέ για αυτό το πράγμα? Γιατί κανένας δεν βγήκε να ξεμπροστιάσει αυτό το εδάφιο? Κανένας τόσα χρόνια. Είμαι ο πρώτος που το κάνει. Δεν το έχει κάνει κανένας μέχρι σήμερα. Κανένας. Ακόμα και ο Αμπελέν που διαβάζω, ενώ το αναφέρει,
δεν το παρατήρησε. Δεν το παρατήρησε ότι ο Ματθαίος μιλάει για τον εαυτό του. Γιατί λέει, πρώτα, διαβάζω. Θα παρατηρήσουμε ότι ο τελώνης Λεβί είναι το ίδιο πρόσωπο με τον Απόστολο Ματθαίο. Δεν λέει όμως ότι ο Ματθαίος αναφέρει για τον εαυτό του. Δεν υπάρχει. Βρε, άσε να γράφουν τα σχόλια μετά που κάτω. Εσύ κάτι παίρνεις. Είσαι πολύ θυμωμένος, μου γράφουν άλλοι. Ένα σωρό τέτοια σχόλια. Γιατί τους τσούζει, τους πονάει. Και δεν μπορούν να μου την πούν. Τι να μου πούν? Θα έπρεπε να μου πούν ευχαριστώ, να μου φιλούσουν τα πόδια. Και η εκκλησία μαζί, όλοι μαζί. Όχι που έλεγε ο άλλος να με αφορήσουνε. Τι να με αφορήσουνε? Ευχαριστώ έπρεπε να μου πούν κιόλας. Ευχαριστώ. Πάρτε το αυτό το κείμενο, δείξτε το αύριο σε ιερείς, σε καθηγητές πανεπιστημίων, σε πριτάνεις που έχουν γερές έδρες στα πανεπιστήμια. Δείξτε το και πείτε τους ο θετικός το είπε. Όχι αυτοί. Όχι κάποιος νομοσιολόγος, ο θετικός το είπε. Δείξτε το. Να δω τι θα έχουν να απαντήσουν. Είμαι σίγουρος ότι θα πούνε να μωρέ, μπορεί να μπερδεύτηκαν οι άνθρωποι. Μπορεί να μην είναι το ίδιο πρόσωπο. Θα σας ξεστραβώσω. Πού θα πάει? Πού θα πάει? Θα σας ξεστραβώσω. Και δεν αναφέρομαι στο δικό μου το κοινό, τους θετικούς, στους άλλους αναφέρομαι. Εντάξει, για τους οποίους κάνω αυτές τις εκπομπές. Αλλά δεν με βλέπετε. Τι να κάνουμε? Καλά να πάθετε που δεν με βλέπετε. Να βλέπετε τις μπουρδες που βλέπετε. TikTok και ξέρω εγώ τι και χαζοβιντιάκια και ούτω καθεξής. Λοιπόν, νομίζω ότι όλοι σήμερα καταλάβαμε για άλλη μία φορά και μέσα από τα κείμενα φυσικά του Μάρα, ο οποίος μας αποκάλυψε αυτά τα τρομερά κενά και λάθη, μέχρι και 16.000 αναφέρει κιόλας λάθη. Το νούμερο είναι τρομερό. Όσοι έχετε μπει τώρα στην εκπομπή, γιατί η εκπομπή, επαναλαμβάνω, είναι ζωντανή, γυρίστε την πίσω και δείτε την από την αρχή, γιατί πραγματικά θα προκαλέσει εγκεφαλικά σε όσους την παρακολουθήσουν. Και ξέρω ότι θα προκαλέσει πιο πολλά εγκεφαλικά. Όχι στους δικούς μου τους θετικούς. Όχι. Στους άλλους. Εννοείται. Οι δικοί μου τα έχουν δει τα πιο πολλά μου τα βίντεο για τον χριστιανισμό. Οι περισσότεροι τα έχουν δει. Πώς το ξέρω? Από τα σχόλια που μου γράφουνε. Και στο Facebook που μου γράφουνε μερικοί. Και στο TikTok που μου γράφουνε μερικοί και μου στέλνουν. Λοιπόν, να τα δουν οι άλλοι. Οι άλλοι όμως, τι έλεγε στην αρχή ο Μάρας? Δεν ξέρουν και δεν θέλουν να ξέρουν. Δεν ξέρουν και δεν θέλουν να ξέρουν. Θες από εγωισμό? Θες από ότι τους αρέσει η μημάθεια? Τους αρέσει η μισή αλήθεια? Τους αρέσει το σκοτάδι? Δεν ξέρω τι απ' όλα είναι. Και αυτό που μου γράφει τώρα η φίλη Ελένη, ότι δεν ξυπνάνε με τίποτα αιώνιο ύπνο, δηλαδή από τον αιώνιο ύπνο, μα έτσι ακριβώς είναι. Έτσι ακριβώς είναι. Και επειδή το παθαίνουν αυτό από πολύ μικρή ηλικία, έχουν παροπίδες. Αυτό που γράφει ο Διονύσης. Ο Διονύση. Και δεν θέλουν να τις βγάλουν. Και παραπάνω συγγνώμη, μου γράφει ένα πολύ ωραίο σχόλιο ο Διονύσης για το όνομα Ματθαίος, να είσαι Γιαχωβάς και να νομίζω ότι είσαι χριστιανός Ορθόδοξος. Ναι, γιατί το όνομα του Ματθαίου, sorry παιδιά, έτσι, όσοι λέγεστε Ματθαίοι, αλλά το όνομα Ματθαίος σημαίνει το δώρο του Ιεχωβά. Δεν λέμε ότι είστε Γιαχωβάδες, όχι φυσικά, αυτό εννοείται, έτσι, αλλά ότι το όνομά σας σημαίνει δώρο του Ιεχωβά, του Γιαχβέ.
Όπως φυσικά και το δικό μου. Αλλά εγώ αδιαφορώ το Ιωάννης, το Ιωχάνεν. Γιάχ, αυτό το Γιάχ, Ιωχάνεν, Ελιάχου, Ελιάχ. Είναι αυτό το αραβικό που βγαίνει από εδώ. Γιάχ, αυτό. Όπου το βάζαν αυτό λοιπόν, είτε είναι Ελάτζα, είτε είναι Ελιάχου, είτε είναι Ιωχάναν, είτε είναι οτιδήποτε άλλο, όλα αυτά, Ματιάχου, εντάξει, Ματιάχου, γι' αυτό είναι, ωραία, Ματιάχ, Ματθαίος, δεν είναι Ματθαίος, στα εβραϊκά είναι Ματιάχ, όπως και το Ελίας είναι ή Ηλιάχου ή Ελιάχ, Ελιάχ. Γι' αυτό σημαίνει του Γιαχβέ. Όπου Γιαχβέ, εμείς εδώ τώρα νομίζουμε Θεός. Μην μπερδεύεστε παιδιά. Μην μπερδεύεστε. Θεός και Γιαχβέ δεν είναι το ίδιο πράγμα. Θεός και Γιαχβέ δεν είναι η ίδια οντότητα. Όποιος τα λέει αυτά δεν έχει διαβάσει το βιβλίο του Άντολφ Λότζ «Οι προφήτες». Διαβάστε το και θα καταλάβετε ότι για τον Εβραίο ο Γιαχβέ δεν είναι η οντότητα που επικαλείται συνειδησιακά, οντολογικά, νοητικά ο χριστιανός. Καμία σχέση. Καμία απολύτως σχέση. Εντάξει. Λοιπόν, για να μην ξεχνιόμαστε, χριστιανέ, μην πατάς το dislike, σε βλέπω. Άστο κάτω το ξερό σου το χέρι από το dislike. Έχετε ξεσκιστεί να κάνετε dislike επειδή με ζηλεύετε. Το έχω πάρει πλέον απόφαση. Επειδή είμαι ωραίο παιδί, επειδή είμαι όμορφο παιδί, είμαι και έξυπνο, είμαι και καλό. Ας το χέρι κάτω από το dislike, σε βλέπω να ξέρεις. Δεν γίνεται. Τόσο ζόρι πέρασα. Δεν γίνεται. Λίγο να χαλαρώσω κι εγώ. Κάνε like γιατί δεν σε βλέπω καλά. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάνουμε προς το πέρας, προς το τέλος της σημερινής εκπομπής. Ξέρω ότι η εκπομπή σας άρεσε. Το ξέρω. Όχι επειδή την έκανα εγώ. Οποιοςδήποτε άλλος την έκανε, άλλος μπορεί να την παρουσιάσει και πιο ωραία από μένα. Εύχομαι να σας άρεσε η παρουσίαση. Και παράγων Ιησούς εκείθεν είδεν άνθρωπον καθήμενον επί το τελώνιον Ματθαίων λεγόμενον. Ο Ματθαίος γράφει για έναν άλλον. Δεν λέει εγώ είμαι. Εγώ είμαι. Τι σας έκανα σήμερα πάλι. Τι σας έκανα σήμερα πάλι. Κοινοποιήστε. Εγγραφείτε στο κανάλι φυσικά. Όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Εξακολουθήστε. Συνεχίστε να βλέπετε τόσο βιντεάκια δικά μου. Όποια θέλετε. Αρχαία Ελλάδα θέλετε. Ιστορία θέλετε. Χριστιανικά θέλετε. Επίκαιρα. Ό,τι σας αρέσει. Ό,τι γουστάρετε. Τι άλλο να πω. Να χτυπήσετε καμπανάκι όσοι με βλέπετε είτε πρώτη φορά είτε έχετε κάνει ήδη εγγραφή τις προηγούμενες ημέρες. Θα ήθελα να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους συνδρομητές του καναλιού, γιατί το βίντεο που έκανα για τη Γάζα, για τον πόλεμο στη Γάζα, τον πραγματικό λόγο για τον οποίο γίνεται ο πόλεμος στη Γάζα, ξεπέρασε μέσα σε μία ημέρα τις 50.000 προβολές, κάτι που νομίζω πως είναι για το κανάλι αυτό και για τα δικά μας δεδομένα μοναδικό. Ξεπέρασε δηλαδή μέσα σε μία μέρα και λίγες ώρες τις 50.000 προβολές. Οπότε γι' αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ και φυσικά εύχομαι όσοι δεν είδατε την εκπομπή να την δείτε. Είναι πραγματικά άκρος αποκαλυπτική, όπως ήταν αποκαλυπτική και η σημερινή. Και από εκεί και πέρα εύχομαι σε όλους καλά μυαλά και επιτέλους
να καταλάβουμε αλλά και να αποφασίσουμε τι θέλουμε να πιστεύουμε και τι όχι. Τι αξίζει να κρατήσετε από όλα αυτά και τι αξίζει να αφήσετε. Αυτή τουλάχιστον είναι η δική μου η γνώμη σχετικά με τα Ευαγγέλια. Ο καθένας μπορεί να πιστεύει σε ό,τι θέλει. Θέλεις να πιστεύεις σε μια ωραία έτσι όμορφη εικόνα του Ιησού όπως την είχε δώσει η Πηνελόπη Δέλτα, με τα θαύματά του, τα έτσι του, τα αλλιώς του, τις παραβολές του, όλα αυτά, το κεντρικό του το μήνυμα, όλα αυτά, εντάξει. Και χωρίς το χριστιανισμό πάλι θα υπήρχανε. Και πάλι, αν σε βολεύει σαν σύστημα για να είσαι πιο καλός άνθρωπος, μαζί σου. Πρόσεξε. Σαν σύστημα αξιών. Εντάξει, σαν σύστημα ηθικής. Αν σ' αρέσει, μαζί σου. Υπάρχουν όμως και άλλα μονοπάτια. Χωρίς να πω κάτι παραπάνω. Τα φιλιά μου. Καλό βράδυ σε όλους. Καληνύχτα.